κεφαλαίωση θα μιλήσουμε από το 16, από τον Ιούδα θα μιλήσουμε το 16, όμως θα κάνουμε μια μικρή ανακεφαλαίωση πιο πριν για να θυμηθούμε αυτά που είχαμε πει τις τελευταίες φορές. Κύριε, προσευχόμαστε στο όνομα του Ιησού Χριστού να αναλάβεις, Πατέρα μας, για την ώρα αυτή. Ζητάμε ο Λόγος Σου να διασπάσει κάθε εμπόδιο, Κύριε. Ο Λόγος Σου να γκρεμίσει κάθε ανθρώπινο διανόημα, Κύριε. Κάθε ανθρώπινη, Κύριε, κατασκευή, Πατέρα, μέσα στα μυαλά μας και μέσα στις καρδιές μας. Και σαν ο δροστεροτήρας, Κύριε, το πνεύμα Σου και ο Λόγος Σου, Κύριε, να έρθει και να αποκαλύψει και να σπείρει και να εργαστεί το θέλημα το δικό Σου. Και το χέρι το δικό Σου, Κύριε ο Θεός, αλληλούια, να δρέψει τον καρπό, Κύριε, της θυσίας Σου, Ιησού μας, στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Αμήν. Μιλήσαμε, αδελφοί, για τον Ιούδα, για την επιστολή αυτή, η οποία είναι μια μικρή επιστολή με μόνο 25 εδάφια, και είδαμε πως ο αδελφός στην αρχή μίλησε για βασικά για τη χάρη του Θεού, η οποία μπορεί να μεταστραφεί από ανθρώπους, το λέει στο εδάφιο 4, για τη χάρη, αυτή πλούσια χάρη, η οποία είναι ικανή να μεταστραφεί από ανθρώπους πονηρούς, είναι ικανή να μεταμορφωθεί και να βγει ή το μήνυμα να περάσει προς τους έξω ανθρώπους, σαν και τελείως διαφορετικό, αυτό είναι μεταστροφή, και να μην είναι πλέον χάρη, και αυτό που οι άνθρωποι βλέπουν να είναι τι? Ασέβεια. Να είναι ασέβεια. Από τι? Από ανθρώπους που είναι μέσα στην Εκκλησία. Από ανθρώπους οι οποίοι, λέει στο 4, εισχώρησαν λαθρέως, έτσι. Οι οποίοι μπήκαν μέσα τι? Ενώ δεν έπρεπε να πούν. Αυτό λέγεται λαθρέως. Θα έπρεπε δηλαδή, με άλλα λόγια, αν μου επιτρέπετε, να υπάρχει η διάκριση. Θα μπορούσα να πω, θα έπρεπε να υπάρχει εκείνος ο οποίος να το δει, να το ελέγξει, οι πρεσβύτεροι. Όμως, όπως και να έχει, ο Κύριος το επέτρεψε. Και τους υπενθυμίζει στο 5 πόσοι αυστηρός είναι ο Κύριος, στο 5, πόσο αυστηρός είναι ο Κύριος για ανθρώπους οι οποίοι χρησιμοποιούν, μάλλον μεταστρέφουν τη χάρη αυτή, τη σωτηρία, το Ευαγγέλιο, τα λόγια της σωτηρίας, τα μεταστρέφουν και τα κάνουν ασέβεια. Το μήνυμά τους δηλαδή, σύμφωνα με τον τρόπο που ζουν και σύμφωνα με αυτά που βλέπει ο κόσμος έξω, έτσι, δεν έχει να κάνει με αυτήν την όμορφη, με αυτό το ένδοξο έργο του Χριστού μας. Και μιλάει για τους αγγέλους, οι οποίοι εγκατέλειψαν, λέει, την αυτόν αξία, αλλά και για αυτούς που ήταν στα Σόδομα και τα Γόμορα, οι οποίοι ο Κύριος με την ημέρα εκείνη τους κατέστρεψε και τα γύρω χωριά. Και από το 12 και παρακάτω συνεχίζει και μιλάει με λόγια πολύ αυστηρά, έτσι, περιγράφει τους ανθρώπους, επαναλαμβάνω ότι είναι μέσα από την Εκκλησία, διότι λέει, είναι, λέει, κοιλίδες εις τας αγάπες σας, θυμόμαστε, την προηγούμενη φορά το είπαμε, είναι, λέει, κοιλίδες στις αγάπες σας, δηλαδή πού? Μέσα στις κοινωνίες, εκεί που έχουμε αγάπη, εκεί που μαζευόμαστε για να χαρούμε, για να ψάλλουμε, για να φάμε, για να δοξάσουμε, είναι, λέει, κοιλίδες αυτοί οι άνθρωποι. Όμως, δεν έχουν, λέει, προσέξτε, στο 12, δεν έχουν μέσα τους υγρασία, είναι, λέει, νέφη άνυδρα. Δεν έχουν μέσα τους χάρη, πνεύμα Άγιο, ειρήνη. Δεν έχουν μέσα τους αυτή την παρουσία, το γλυκό άγγιγμα του Κυρίου. Και μάλιστα, λέει, υποανέμων περιφερόμενοι. Βλέπουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι όπως πάει ο αέρας. Τη μια αλλάζουν γνώμη εύκολα και είναι έτσι. Την άλλη αλλάζουν πάλι γνώμη όταν ο αέρας είναι από την άλλη πλευρά και είναι έτσι. Όταν η πλειοψηφία, η μία ομάδα λέει έτσι, λένε και αυτοί συμφωνώ με αυτούς. Όταν η άλλη πλειοψηφία κάποια στιγμή λέει έτσι, αλλάζουν γνώμη και λένε εγώ συμφωνώ με αυτούς. Δηλαδή μια τέλεια πολιτική, διπλωματική στάση.
περιφερόμενοι, λέει, κάτω από αυτό το πνεύμα, δεν τραφινοπορεινά, δηλαδή έχουν μόνο τα κλαδιά. Δεν έχουν καρπό, δεν έχουν πράσινο, δεν έχουν ωραιότητα. Απλά έχουν μία επιφάνεια θρησκευτική, χριστιανική. Κύματα, λέει, άγρια θαλάσσης, επαφρίζοντα, λέει, τα συντήλες αυτών Εσχήνας και λέει στο 14, προφήτευσε περί τούτων και ο Ενόχ, έβδομος από Αδάμ λέγον, ιδού, ήρθε ο Κύριος με μυριάδας αγίων αυτού, για να κάνει κρίση κατά πάντων και να ελέγξει πάντα στους ασεβείς εξ αυτών, δια πάντα τα έργα της ασέβειας αυτών τα οποία έπραξαν και δια πάντα τα σκληρά τα οποία ελάλησαν κατά αυτού αμαρτωλία ασεβής. Βλέπουμε ότι θα έρθει, αδελφοί, η ώρα. Προσέξτε, θα έρθει η ώρα που ο Κύριος θα τιμωρήσει, θα κρίνει όλες αυτές τις συμπεριφορές. Θα κρίνει όλους αυτούς τους ανθρώπους. Όλα αυτά τα πράγματα που βλέπουμε και απορούμε πώς είναι δυνατόν άνθρωποι να επιτρέπεται να λένε τέτοια λόγια, να κάνουν τέτοια σχόλια, να μιλάνε με έπαση, να μιλάνε με υπερηφάνεια. Όλα αυτά, αδελφοί, που λένε εναντίον σου, εναντίον μας, εναντίον του λαού του Θεού, θα έρθει η ώρα τους. Φανταστείτε την ημέρα εκείνη. Φανταστείτε τον τρόμο, φανταστείτε, αδελφοί, το φόβο, φανταστείτε την οργή του Χριστού, του αρνίου, όταν θα έρθει να εκδικάσει ο Κύριος, αδελφοί, αυτή τη συμπεριφορά. Τότε θα έρθει η δικαιοσύνη, η δική σου δικαιοσύνη. Τότε ο Κύριος θα νιώσεις, θα βιώσεις και θα αισθανθείς ότι άξιζε τον κόπο να περιμένεις. Άξιζε τον κόπο να μην κάνεις εσύ εκδίκηση, να μην πες και εσύ στο επίπεδο εκείνο, να μην μεταχειριστείς με τον ίδιο τρόπο τα όπλα, δηλαδή κατηγορίες, λόγια, αψιμαχίες, ανταγωνισμούς, κουτσομπολιά, δεν ξέρω τι, όπως εκείνη να χρησιμοποιήσεις και εσύ. Λόγια αρνητικά, λόγια τα οποία δεν έχουν οικοδομή και δεν έχουν τίποτα θετικό, όλα αυτά, αδελφοί, ο Κύριος θα έρθει όταν εσύ περιμένεις τον Κύριο. Αυτή είναι η μέρα, αδελφοί, της επιφάνειας. Η μέρα, όπως ο Λόγος του Θεού μέσα τον λέει πολλές φορές, τρομερή. Γιατί είναι τρομερή, αδελφοί, η μέρα εκείνη? Γι' αυτό ακριβώς, όπως είπαμε, διότι ο Κύριος, αδελφοί, θα έρθει να κρίνει όλο αυτό. Και δεν θα είναι η κρίση, δεν θα είναι τιμωρία, σου πήρα το κινητό. Δεν θα είναι τιμωρία, δεν έχει σήμερα χατζηλίκι. Δεν θα είναι τιμωρία, όπως καμιά φορά λέμε, σε πρόστιμο 50 ευρώ ή 100 ευρώ ή 200 ευρώ για κάποια παράβαση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας, αλλά, αδελφοί, αυτά δεν θα είναι μπροστά, δεν θα φαίνονται καθόλου μπροστά σε αυτό που ο Κύριος έρχεται. Ούτε θα είναι πρόστιμα των 1.000 ή των 5.000 ευρώ, ούτε θα είναι, δεν θα συμμερίζεται ούτε καν αυτή η μέρα της οργής και της τιμωρίας από το να θέλει η τράπεζα να σου πάρει το σπίτι ή να έρθει η εφορία να σου κατασχέσει το ακίνητο ή δεν ξέρω τι άλλο θα μπορούσε να γίνει. Αλλά, αδελφοί, αυτή η μέρα θα είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να περιγραφεί. Θα είναι μια ώρα, αδελφοί, απόλυτης κρίσης, δίκαιας κρίσης και απόδοσης δικαιοσύνης. Έτσι στο 16 συνεχίζει και λέει, ούτι, έτσι μιλάει για τους ανθρώπους αυτούς, είναι, λέει, γονγκιστέ, με ψήμυροι, περιπατούντες κατά τις επιθυμίες αυτών και το στόμα αυτών λαλεί υπερήφανα και κολακεύουσι πρόσωπα χάρη ωφελίας. Προσέξτε, αδελφοί. Τι κάνουν, λέει, τι μιλάνε? Υπερήφανα. Το ακούτε? Ένα χαρακτηριστικό των ανθρώπων είναι υπερήφανα. Είναι υπερήφανα. Αδελφοί, να προσέχουμε από λόγια υπερήφανα. Να προσέχουμε τα δικά μας λόγια. Ή καμιά φορά είδατε που λέμε εγώ που τα ξέρω καλύτερα μες στον Λόγο του Θεού και εσύ τι είναι αυτά που λες, πώς μιλάς έτσι, πώς συμπεριφέρεσαι έτσι, τι είναι αυτή η διδασκαλία μες στην εκκλησία ή δεν ξέρω τι, και αρχίζεις και λες εγώ θα σου δείξω, εγώ ξέρω κτλ. Αυτά τα πράγματα είναι λάθος και όλα αυτά, αδελφοί, που καμιά φορά λέμε είναι λόγια υπερήφανα. Και θέλουμε να τους δείξουμε ότι ξέρουμε καλύτερα την Αγία Γραφή.
και έχουμε έπαρση και μιλάμε με υπερηφάνεια πολλές φορές. Αλλά αυτό, αδελφοί, δεν είναι πνεύμα οικοδομής, και δεν είναι πνεύμα καλό αυτό. Δεν είναι πνεύμα του Χριστού που θέλει να έρθει και να οικοδομήσει, θέλει να έρθει και να σώσει. Αλλά είναι πνεύμα κυρίαρχο που θέλει, έτσι, να δείξει τον εαυτό του. Είναι πνεύμα σαρκικό που θέλει να φανεί ο άνθρωπος ότι αυτός είναι και κανένας άλλος. Λέμε, εγώ τα ξέρω, εγώ είμαι ο καλύτερος. Ή καμιά φορά ακούμε ανθρώπους και λένε, εμένα ο Κύριος μου δείχνει, τα ξέρω όλα. Εμένα μου δείχνει. Και παρατηρείς την ίδια ώρα που οι άνθρωποι λένε ότι είδα όνειρα. Στο Ηράκλειο, ένας αδελφός που μίλησε και λέει, αδελφέ, έλα ένα λεπτό. Θέλω κάτι να σου πω. Είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά άσχημο. Συνέχεια ο Κύριος σου δείχνει, ο Κύριος σου μιλάει και τα ξέρεις όλα. Γιατί η ζωή σου είναι χάλια? Γιατί η συμπεριφορά σου είναι έτσι? Γιατί τα παιδιά σου είναι έτσι? Ο καρπός μες στην οικογένεια σου πού είναι, αδελφέ? Όλο σου δείχνει για την Α εκκλησία, για τη Β εκκλησία, για τον άλλο αδελφό, για τον ένα αδελφό, σου δείχνει διάφορα πράγματα όλα. Και ποτέ δεν δείχνει ταπείνωση. Πού είναι αυτό που σου δείχνει ο Κύριος για τη δική σου ταπείνωση? Πού είναι αυτό που σου δείχνει για την έπαρση? Όταν έχουμε λόγια περήφανα, λόγια, αδελφοί, που θέλουν να είναι μεγάλα και χοντρά λόγια, για τον εαυτό σου δεν σου δείχνει τίποτα. Για την οικογένειά σου έτσι όπως είναι, δεν σου δείχνει τίποτα. Αδελφοί, προσέχουμε. Πρώτα, ο άνθρωπος είναι δεν μπορεί να βγει από το στόμα ενός ανθρώπου του Θεού. Δεν μπορεί να βγει εγώ ξέρω. Το στυλ αυτό και το ύφος αυτό δεν υπάρχει. Εγώ θα σου πω. Εμένα θα ακούς. Εγώ είμαι ο προφήτης, εγώ είμαι ο δάσκαλος, εγώ είμαι ο ποιμένος, Καλά, μπορεί να το κάνει έτσι, μπορεί να το κάνει έτσι, αλλά μπορεί να το λέει λίγο αλλιώς. Αλλά η φωτογραφία είναι αυτή. Έχω ακούσει, αδελφοί, άνθρωποι να μιλάνε υπερήφανα. Και πιστέψτε με, ο Κύριος, θυμάστε τι είναι μες στο Λόγο του Θεού, είναι, λέει, αντίθετος, προσέξτε, ο Κύριος, λέει, είναι αντίθετος με τους υπερήφανους και μαζί με ποιους? Με τους ταπεινούς. Αντιτίθεται στους υπερήφανους και είναι δίπλα στον ταπεινό. Ο Κύριος για να εργαστεί και ο Κύριος, αδελφοί, για να κάνει το έργο του, είναι απαραίτητο το σκεύος μας να είναι σπασμένο. Η καρδιά μας να είναι σπασμένη, αδελφοί. Σπασμένη. Δεν χρειάζεται να πεις, εγώ θα σου πω, εγώ θα σε διδάξω, εγώ θα σε οδηγήσω, εγώ θα σε βοηθήσω, ας τα υπόλοιπα. Δεν χρειάζεται να το πεις. Άσε να το πει ο άλλος. Άσε να το καταλάβει ο άλλος. Άσε να νιώσει την ανάγκη ο άλλος. Ο Κύριος θα οδηγήσει, αδελφοί, το λαό του. Ο Κύριος θα οδηγήσει όταν είναι η ώρα κάποιον σε εσένα. Να τον συμβουλέψεις, να τον βοηθήσεις, να προσευχηθείς, να κάνεις ό,τι πρέπει να κάνεις, ό,τι χρειάζεται να κάνεις, αδελφοί. Κοιτάξτε πως το λέει εδώ. Λέει και κολακεύουσι πρόσωπα χαρινοφελίας. Λέει στο τελευταίο κομμάτι. Στο 15, είπαμε είμαστε στο 16. Τι κάνουνε, λέει, κολακεύουν. Τι λένε, αδελφοί? Λένε πάντα ωραία λόγια. Αχ, αδελφέ μου, πόσο σ' αγαπώ. Αχ, αδελφέ μου, τι ωραία να είμαι μαζί σου. Αχ, αδελφέ μου, μα τι ωραία ήταν στην εκκλησία σήμερα, τι ωραία είναι στη συνάθρηση. Τι ωραία, αδελφέ. Τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι? Κολακεύουν. Κολακεύουν. Αχ, αδελφέ, το κήρυγμα ήταν φανταστικό κήρυγμα, όλα αυτά. Αλλά προσέξτε, έτσι είναι μπροστά. Από πίσω, άλλα λόγια. Από πίσω διαφορετικά. Από πίσω αρνητικά σχόλια, και όλα αυτά που πολλές φορές ακούμε. Αδελφοί, κοιτάξτε πώς ο Κύριος μιλάει για αυτούς. Όμως, στο 17 έρχεται και λέει στην εκκλησία, αλλά εσείς, λέει, αγαπητοί μου, ενθυμήθητε τους λόγους, τους προηρημένους υπό τον Αποστόλο του Κύριου ημών Ιησού Χριστού, ότι σας έλεγαν ότι εν εσχάτω καιρό
θέλουσι είστε εμπέκτε, περιπατούντας κατά τα ασθένειες επιθυμίες αυτών. Ό,τι είναι οι αποχωρίζοντες σε αυτούς ζωώδες, πνεύμα μη έχοντες. Βλέπετε ότι για αυτά μίλησε αλφή ο Κύριος. Οι προφήτες. Δεν θυμηθείτε ότι οι Απόστολοι τα έλεγαν αυτά. Ότι θα έρθουν μέρες όπου οι άνθρωποι θα λένε πράγματα τα οποία θα είναι άσχημα. Θα έρθουν μέρες, έτσι, που θα έχουν οι άνθρωποι ένα είδος, ένα πνεύμα το οποίο θα φαίνεται σαν να είναι χριστιανικό. Θα είναι μια εξωτερικοφανή συμπεριφορά η οποία θα εντυπωσιάζει, μπορεί και να σε ελκύει εκ πρώτης όψεως, αλλά από πίσω τα πράγματα είναι διαφορετικά. Και βλέπουμε ότι οι Απόστολοι, λέει, τα έλεγαν αυτά. Όπως και εμείς σήμερα τα διαβάζουμε, έτσι σε εκείνες τις εκκλησίες οι Απόστολοι ερχόντουσαν και έλεγαν: παιδιά, προσέξτε, παιδιά, προσεύχεστε, έχετε το νου σας, τα μάτια σας 14. Ο Κύριος να μας φυλάξει, αδελφοί. Ο Κύριος να μας φυλάξει από ανθρώπους που λέει ότι περιπατούν μόνο κατά τις επιθυμίες τους. Και οι επιθυμίες τους μπορεί να μην είναι απλά η επιθυμία, αδελφοί, προσέξτε. Μπορεί, δεν έχουμε εδώ πέρα τίποτα που να μοιράσουμε. Δεν έχουμε λεφτά να μοιράσουμε, δεν έχουμε τίποτα να δώσουμε, δεν έχουμε κάτι να αποκομίσει κάποιος, να κερδίσει κάποιος. Αλλά μπορεί να έρθουν άνθρωποι που να θέλουν να φανούν τι, να φανεί τι. Ο εγωισμός. Θέλει να φανεί ο εαυτός τους. Για κάποιο τρόπο, για κάποιο λόγο. Και αυτό, αδελφοί, είναι πάρα πολύ σημαντικό να προσέχουμε. Σεις όμως, αγαπητοί, είναι στο 20, οικοδομούνται σε αυτούς επί την αγιωτάτη πίστη σας, προσευχόμενοι εν πνεύματι Αγίου. Τώρα, αδελφοί, θέλω εδώ να μείνουμε λιγάκι τα λόγια αυτά. Μιλήσαμε ότι μιλήσαμε, είπαμε αυτά που είπαμε, αναφερθήκαμε για ένα κομμάτι μέσα στην Εκκλησία, για ένα κομμάτι ανθρώπων μέσα στην Εκκλησία, για τους οποίους προσευχόμαστε, ο Θεός να μας φυλάξει, και κοιτάξτε εδώ πέρα. Εσείς όμως, αδελφοί, εντάξει, όλα καλά, όμως η δική σας δουλειά ποια είναι? Να οικοδομηθείτε, λέει, επί την Άγια πίστη σας. Εμείς, αδελφοί, χτίζουμε πάνω σε αυτό που ο Κύριος μας έχει πει και ο Χριστός μας λέει. Πάνω στην πίστη αυτή. Επαναλαμβάνω, τα δύο λόγια, τα οποία είναι σημαντικά και άγια. Ο Κύριος είναι μαζί με του συντετριμένου το πνεύμα και με του ταπεινού. Το θυμόμαστε, αδελφοί, το θυμόμαστε? Να το διαβάσουμε, αδελφοί. Όχι, θα το διαβάσουμε. Θα το διαβάσουμε. Πάμε στον Ισαΐα. Θέλω να το διαβάσουμε σήμερα. Είναι τόσο όμορφο και τόσο ωραίο. Και δεν χορταίνει κάποιος να το διαβάζει. Λέει στο 57, το διαβάσουμε πάλι, 57 λέει, Ισαΐας 57, στο 15. Αδελφοί, κοιτάξτε πόσο ωραία εδάφια είναι αυτά. Ισαΐας 57-15. Διότι ούτω λέει Κύριος ο ύψιστος, ο υπέρτατος, ο κατοικών την αιωνιότητα, το οποίο το όνομα είναι ο Άγιος. Το όνομα, ποιο είναι το όνομα? Ξέρω ότι ο Κύριος έχει πολλά ονόματα. Εδώ πέρα έρχεται και συστήνεται σαν ο Άγιος. Δηλαδή, ποιος είναι ο Άγιος? Εκείνος ο οποίος δεν μπορείς να πλησιάσεις με τους δικούς σου όρους. Δεν μπορείς να τον αγγίξεις όπως εσύ θέλεις. Είναι Άγιος, ξεχωριστός δηλαδή. Ξεχωρισμένος, αυτό σημαίνει Άγιος. Ξεχωρισμένος. Δεν είναι εκείνος τον οποίο μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Τη μια τον έχεις εδώ, την άλλη τον έχεις στην άλλη τσέπη. Όποτε θέλεις, βγάζεις το Θεό έξω και το χρησιμοποιείς. Όποτε μετά θέλεις, τον ξαναβάζεις στην τσέπη και να κάνεις τη ζωή σου. Λέει, εγώ είμαι ο Άγιος. Δεν μπορεί να παίξει κανείς μαζί μου. Δεν μπορεί να κάνει κάποιος. Δεν μπορεί να με χρησιμοποιεί όπως θέλει. Ο Άγιος. Έτσι έρχεται εδώ και συστήνεται. Και για να τον πλησιάσεις, τον Άγιο εκείνο. Για να καταλάβεις τον Άγιο εκείνο. Για να τον αγγίξεις. Και να πάρουμε κι εμείς και να μετέχουμε κι εμείς, αδελφοί, από αυτή τη φύση του Θεού, λέει, εγώ κατοικώ εν υψηλής και εν Αγίο τόπο και μετά του συντετριμένου την καρδιά. Πού κατοικεί ο Κύριος? Μετά του συντετριμένου την καρδιά, αδελφοί. Το βλέπουμε. Πόσο όμορφα το λέει, αδελφοί, στο 15. Ένα εδάφιο είναι.
Κατοικώ, λέει, με αυτόν που η καρδιά του είναι σπασμένη. Αδελφοί, γιατί δεν λέει, εγώ κατοικώ με αυτούς που είναι τέλειοι δασκάλοι. Εγώ κατοικώ με αυτούς που βγάζουν δαιμόνια. Γιατί δεν το λέει έτσι? Εγώ κατοικώ με αυτούς που είναι επιμένες και είναι πάστορες και είναι απόστολοι. Εγώ κατοικώ με αυτούς που έχουν χαρίσματα. Γιατί δεν το λέει έτσι? Εγώ κατοικώ με αυτούς που είναι μεγάλοι εργάτες και γυρίζουν το αεροπλάνο σε όλο τον κόσμο και έχουν διακονία σε όλο τον κόσμο. Εγώ είμαι με αυτούς. Γιατί δεν το λέει έτσι, αδελφοί, ο Κύριος? Κατοικούς με αυτούς που μιλάνε γλώσσες. Ή εγώ κατοικώ με αυτούς οι οποίοι προφητεύουν. Γιατί, αδελφοί, λέει, εγώ κατοικώ με τον ταπεινό. Συγγνώμη, με τον συντετριμμένο. Βλέπετε, αδελφοί, ποια είναι η διαφορά? Βλέπετε, αδελφοί, είναι απλό. Ότι ακόμα και αυτός που έχει χαρίσματα, θα έρθει η ώρα, επαναλαμβάνω, αυτός που έχει χαρίσματα, θα έρθει η ώρα που θα πει ο Κύριος, μπορεί να πει ο Κύριος αυτόν, φύγε, δεν σε γνωρίζω. Θυμάστε που το λέει στο Ματθαίο? Μα Κύριε, βγάλαμε δαιμόνια. Μα Κύριε, εμείς, λέει, προφητεύσαμε. Μα Κύριε, εμείς, λέει, ακούγαμε στις πλατείες, κάναμε, λέει, κάναμε τα έργα δικά σου. Λέει, δεν σας γνωρίζω. Γιατί, αδελφοί? Για ποιο λόγο? Το βάζετε μες στο μυαλό σας? Το δουλεύετε μες στο μυαλό σας? Τα χαρίσματα, αδελφοί, είναι απαραίτητα. Επαναλαμβάνω, τα χαρίσματα είναι αναντικατάστατα. Έτσι. Δεν μπορούμε να τα αντικαταστήσουμε. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι της λειτουργίας της Εκκλησίας. Βασικά, χωρίς χαρίσματα, η Εκκλησία είναι ψή. Χωρίς τα χαρίσματα, η Εκκλησία δεν μπορεί να προχωρήσει. Χωρίς τα χαρίσματα, δεν έχουμε όπλα, δεν έχουμε εργαλεία. Είναι σαν να μην έχεις χέρι, σαν να μην έχεις αυτιά ή δεν έχεις μάτια. Χωρίς τα χαρίσματα, η Εκκλησία, αδελφοί, είναι κλεισμένη μέσα σε ένα χώρο και δεν μπορεί να προχωρήσει παραπέρα. Είναι τόσο σημαντικό, αδελφοί. Και ο Κύριος δίνει, ο Κύριος θα δώσει, ο Κύριος ενεργεί, αδελφοί. Όμως, όχι για να υψωθεί η καρδιά μας, όχι για να υπερηφανευτούμε και να αρχίσουμε να λέμε ότι εμείς τώρα είμαστε κάτι το ξεχωριστό. Εμείς τώρα είμαστε σε άλλο επίπεδο, σε άλλο level. Εμείς τώρα είμαστε εδώ και από κάτω είναι οι υπόλοιποι. Εγώ είμαι ο πάστορας, εγώ είμαι ο Απόστολος, εγώ είμαι ο μέγα δάσκαλος που τα ξέρω όλα, και εσείς όμως που δεν ξέρετε και παλεύετε μια ζωή με τα προβλήματά σας, είστε λίγο πιο παρά, έτσι, αδελφοί, μιλάμε? Έτσι συμπεριφερόμαστε? Μήπως βγαίνει αυτό από κάπου? Μήπως αντιλαμβάνεται κάποιος κάπως έτσι? Αδελφοί, αλλήμωνό μας. Γιατί ο Κύριος δεν κατοικεί με τον υπερήφανο. Να το, κατοικεί, λέει, με να του συντηρούν το πνεύμα. Και λέει, και του ταπεινού το πνεύμα. Αδελφοί, αυτό είναι το ωραιότερο εδάφιο που σήμερα διαβάσαμε. Για ποιο λόγο, αδελφοί, προσέξτε, για ποιο λόγο? Για να ζωοποιώ το πνεύμα των ταπεινών και να ζωοποιώ την καρδιά των συντετριμμένων. Βλέπετε, αδελφοί, ο Κύριος που φανερώνεται? Ο Κύριος που δείχνει το πνεύμα του, τη ζωή του, την παρουσία του? Στους ταπεινούς και στους ταπεινούς, αδελφοί. Εκεί είναι όλο, αδελφοί, το ζωή. Εκεί φαίνεται ποιος εργάτης είναι του Κυρίου και ποιος εργάτης έχει λίγο παραστρατήσει, έχει λίγο λοξοδρομήσει. Και εκεί θα έρθει ο προφήτης και θα πει, αδελφέ μου, εκεί υπάρχει περηφάνεια. Αδελφέ μου, εκεί υπάρχει πρόβλημα. Αδελφέ μου, εκεί δεν παδίζεις σωστά. Για να έρθεις ποιος στον δρόμο της ταπείνωσης και της υπερηφάνειας. Και συγγνώμη, το της ταπείνωσης και της χάρης, αμήν αυτής. Αδελφοί, τι όμορφο είναι όταν είσαι κάτω από τον Χριστό. Εκεί μαζί με τους ληστές. Όπως ο Χριστός σταυρώθηκε και εμείς είμαστε σταυρωμένοι. Η σάρκα μας, η υγιεινή ζωή μας, οι επιθυμίες μας είναι εκεί, μαζί με τους ληστές. Και δεν είμαστε, αδελφοί, τίποτα άλλο. Παραδούλοι, τίποτα άλλο παρά υπηρέτες, τίποτα άλλο δεν είμαστε. Όσο πνεύμα κι αν έχεις. Και δεν μπορεί ένας άνθρωπος του Θεού να βλέπει τον άλλο από κάτω, έστω και 5 πόντους. Δεν γίνεται, αδελφοί, αυτό. Αλλά ένας άνθρωπος του Θεού είναι το αντίθετο.
έρχεται με φόβο Θεού να υπηρετήσει. Έρχεται με πολύ αγιασμό και με πολύ αγάπη, όχι για να πει εσύ αυτό, εσύ πρέπει να κάνεις εκείνο, εσύ πρέπει να αλλάξεις εκείνο, εσείς εκεί πρέπει να κάνετε αυτό και τι είναι αυτό και τι είναι εκείνο. Όχι έτσι. Αλλά έρχεται αδελφοί μέσα στην εκκλησία για να σηκώσει βάρος και εκείνος, για να συμμετέχει. Και όπως είπα στην προσευχή μου, είναι άλλο να είσαι σε μια εκκλησία επισκέπτης και είναι άλλο σε μια εκκλησία να πεις παιδιά μαζί θα σηκώσουμε το βάρος. Παιδιά κι εγώ εδώ είμαι. Να βάλω κι εγώ τον νόμο μου. Ελάτε. Θα σηκώσω κι εγώ από το βάρος σας. Θα σηκώσω κι εγώ. Και θα βοηθήσω κι εγώ. Και θα είμαι μαζί σας. Έτσι αδελφοί δεν λένε. Όταν κάποιος θέλει να είναι μέσα σε μια εκκλησία, αυτό δεν είναι το πνεύμα. Έχουμε χορτάσει από ανθρώπους οι οποίοι είναι σε απόσταση. Σε απόσταση ασφαλείας. Και λένε, έτσι το κάνετε, έτσι όπως μιλάει αυτός, κοίταξε, εντάξει, το άλλο μετά, αυτό, έτσι θα πρέπει, έτσι να γίνει, και σχολιάζουμε και κάνουμε και λέμε, αλλά από απόσταση ασφαλείας. Βλέπουμε όλα τα λάθη και είμαστε τόσο σοφοί και είμαστε τόσο έξυπνοι όταν είμαστε σε απόσταση ασφαλείας. Τι ωραία! Και εγώ ξέρετε, πολύ εύκολα είναι να λέμε για τους πολιτικούς, για τις κυβερνήσεις. Πολύ εύκολα στο καφενείο μιλάμε και λέμε στις παρέες, που είναι έτσι, που είναι αλλιώς, που θα έπρεπε να κάνουν εκείνο, θα έπρεπε να κάνουν αυτό, που κτλ. Όλοι μας ξέρουν να λέμε πολύ εύκολα όταν καθόμαστε και πίνουμε το καφεδάκι μας. Ο χριστιανός θα έρθει και θα πει μαζί, θα σηκώσω και εγώ την κύβωτο. Δώστε μου και εμένα ένα χερούλι. Και σταματά να μιλάει, επαναλαμβάνω, σταματά να μιλάει και είναι μέσα στην ομάδα εκείνη τη συγκεκριμένη. Γυρίζω πάλι πίσω αδελφοί, να τελειώσουμε τα ωραία λόγια. Και λέει στο 21, φυλάξατε εαυτούς εις την αγάπη του Θεού. Τι ωραία, Φυλάξατε τους εαυτούς σας. Πού αδελφοί να τους φυλάξουμε? Στην αγάπη του Θεού. Βλέπετε αδελφοί, μακριά από πικρίες, μακριά από κουτσομπολιά, μακριά από μάχες, από έρηδες. Ο Κύριος αδελφοί θέλει να είμαστε μέσα σε αυτή την αγάπη. Θέλει να είμαστε μέσα σε αυτή την οικοδομή, να αγκαλιάζουμε ένας τον άλλο, να στηρίζουμε ένας τον άλλο και να βοηθάμε ένας τον άλλο. Όχι προς τα άλλα και από πίσω άλλα. Και να προσευχόμαστε με ειλικρίνεια και να είμαστε αδελφοί και να φυλάξουμε. Πώς φυλάξεις τον εαυτό σου? Με το να απέχεις από όλα αυτά. Όχι αδελφέ, εγώ δεν κουβεντιάζω, εγώ δεν μιλάω αυτά τα πράγματα. Εγώ δεν μου αρέσει και δεν έχω όρεξη να συμμετέχω ή να λέω ή να όλα αυτά τα πράγματα τα άσχημα που καμιά φορά γίνονται. Αλλά μέσα στην αγάπη του Θεού, βλέπετε, εμείς πρέπει να φυλάξουμε τους εαυτούς μας. Εμείς θα πρέπει να προστατεύσουμε τις καρδιές μας από όλα αυτά που γίνονται. Σε αυτήν την αγάπη είναι το δικό σου το έργο αυτό. Προσμένονται στο έδος του Κυρίου ημών, Ιησού Χριστού, η ζωή αιώνιων. Και έτσι με τον τρόπο αυτό, κάτω από την αγάπη αυτή, περιμένουμε τη σωτηρία μας. Περιμένουμε αυτή η χάρη του Θεού. Περιμένουμε στη δοκιμασία ο Κύριος να μας ελευθερώσει. Στη δύσκολη στιγμή ο Κύριος να μας σηκώσει ψηλά. Εκεί που ο διάβολος θέλει να μας βουλιάξει, όταν φυλάμε τους εαυτούς μας στην αγάπη του, ο Κύριος θα έρθει αδελφοί στην ημέρα εκείνη για να μας εξυψώσει. Από το πυλό, από τη δοκιμασία, από το πρόβλημα. Και άλλους μεν ελεείται, κάνοντες διάκριση, άλλους δε σώζεται με τα φόβου αρπάνοντας αυτούς εκ του πυρός, μισούντες και το χιτώνα των μεμολισμένων από τις αρχές. Βλέπετε πόσο σημαντικό είναι όταν συνδιαλεγόμαστε και όταν επικοινωνούμε με καταστάσεις, με αμαρτίες, με ανθρώπους, πόσο πολύ αδελφοί πρέπει να έχουμε το νου μας, λέει με διάκριση, αλλά όχι με διάκριση μόνο, αλλά και με τα φόβου, αρπάζοντες. Βλέπετε, δεν πας μέσα στην αμαρτία και να κάτσεις εκεί μέσα και να βολευτείς και θα πεις εγώ τώρα θα βοηθήσω τον αδελφό, αλλά
με πολλή προσοχή, χωρίς να είσαι εκτεθειμένος στη ραδιενέργεια. Έτσι ακριβώς δεν κάνουμε αδελφοί στις χώρες που έχουν πυρηνικούς αντιδραστήρες, όταν πάθει καμιά ζημιά. Ή να το πω διαφορετικά, στο Τσερνομπίλ πριν από 30 χρόνια, όταν έγινε η έκρηξη στην Ουκρανία, τι έγινε εκεί πέρα? Καλέσανε το στρατό, καλέσανε χιλιάδες ανθρώπους. Χιλιάδες. Και είπαν, ο κάθε ένας θα κάνει μία δουλειά για πόσα λεπτά? Για περίπου 10 λεπτά. Εξαρτάται σε άλλα μέρη μισή ώρα. Αλλά εκεί που ήταν η έκρηξη, εκεί που έγινε η ζημιά, η δόση της ραδιενέργειας που έπαιρνες για 10 λεπτά ήταν αρκετή για όλη σου τη ζωή. Δεν έπρεπε να πάρεις παραπάνω. Και έτσι λοιπόν ερχόντουσαν στρατιώτες, ερχόντουσαν υπάλληλοι του κράτους, ερχόντουσαν πάρα πολλοί άνθρωποι, πηγαίνανε, κάνανε 10 λεπτά τη δουλειά και φεύγανε αμέσως. Αυτοί μετά δεν ξαναπηγαίνανε, δεν ξαναρχόντουσαν. Ο επόμενος. Για να είναι η έκθεση όσο γίνεται λιγότερη στην ραδιενέργεια. Και εδώ ο Ιούδας, ξέρεις τι λέει? Λέει, αρπάζοντας, λέει, με τα φόβου, κάποιο αδελφό, κάποιος που έχει πέσει αμαρτία, κάποιος που έχει πρόβλημα, δεν θα πας μέσα στην αμαρτία και θα πεις, α, ωραία, τώρα θα κάτσω εδώ, θέλω να σώσω τον αδελφό, παράδειγμα τώρα, για να πας να μιλήσεις σε έναν αδελφό, θα πας σε ένα μπαρ και θα πεις, βάλε μου τώρα, αφού είμαι σε ένα μπαρ και θέλω να του μιλήσω και θέλω να τον βοηθήσω, βάλω και ένα ποτό, βάλω και μεζέ, βάλω και άλλο ένα ποτό, κάνω και ένα κοκτέιλ, βάλω και 2 σφινάκια, αφού ήρθα να τον βοηθήσω, και τα λοιπά, και να κάνω και ένα κούνημα, ξέρω εγώ, να ξεσπουδιάσω, αφού ήρθα να βοηθήσω τον αδελφό. Αδελφοί, πόσο ανόητο είναι, και πόσο δεν έχει νόημα, αδελφοί, αυτό. Αλλά λέει μέσα ο λόγος του Θεού, θα πας, όχι αναγκαία μέσα στο μπαρ και μέσα στη δισκοτέκ και μέσα στο ξενύχτη, δεν θα πας αναγκαστικά εκεί, αλλά την ώρα που πρέπει, έτσι, στο χώρο που πρέπει, θα πας και τον αρπάξεις. Μήπως και σωθεί. Ώστε να εκτεθείς όσο γίνεται λιγότερο στην αμαρτία και στον κόσμο. Στο 24 τελειώνει ο Ιούδας και λέει, εις δε το δυνάμενο να σας φυλάξει απτέστος και να σας στήσει κατ' ενώπιον της δόξας αυτού, άμα όμως εναγαλιάσει. Ποιος είναι αυτός, αδελφοί, που στείνει? Θα μας στήσει με δόξα μπροστά στον Άγιο των Αγίων. Ποιος είναι εκείνος ο οποίος θα μας πλύνει, θα μας καθαρίσει, για να μας ετοιμάσει? Ο Κύριος Ιησούς. Βλέπετε, αδελφοί, αυτός είναι. Το πνεύμα του είναι. Εκείνος θα μας στήσει. Εκείνος θα μας καθαρίσει. Εκείνος, σε εκείνον αξίζουν όλη η δόξα και όλη η τιμή. Το Α και το Ω. Σε αυτόν λέει, εις τον μόνον σοφόν Θεό, το σωτήρα ημών, η δόξα, η μεγαλοσύνη, κράτος και εξουσία και νυν και εις πάντας τους αιώνας. Αμήν. Σε αυτόν, αδελφοί, εκεί να μείνει το μυαλό μας, εκεί να μείνει το μυαλό μας, σε αυτόν που μπορεί να μας παραστήσει και να μας ετοιμάσει. Σε αυτόν, αδελφοί, όλη η δόξα. Αμήν. Αυτή η αγάπη του Κυρίου, η δύναμη του Αγίου Πνεύματος είναι τόσο θαυμαστή, αυτή η κυριαρχία, η δύναμη, η κυριαρχήσασα δύναμη του Θεού, τόσο έντονη, αδελφοί, που θα εκτελέσει το θέλημα του Θεού κατά πάντα. Κατά πάντα. Ας χαρούμε, αδελφοί, και ας αγανιαστεί η καρδιά μας για τη σωτήρια αυτή η χάρη του Θεού. Αμήν. Ας προσευχηθούμε. Κύριε,